Καλώς ήρθατε στο part 4 της σειράς και πριν ξεκινήσει τον έχουμε ήδη να δουλεύει εδώ. Ευχαριστώ για την υποστήριξη σας, δεν περίμενα ποτέ να ξεκινήσω το channel και από τα πρώτα 4-5 βίντεο να πάει καλά. Σε εσάς οφείλεται, οπότε ευχαριστώ και για τέταρτη φορά Λίλα. Στο προηγούμενο βίντεο σου είπα, γι' αυτό. Εγώ έπρεπε να σου πω 2 φορές. Μίλα και για το τρίτο βίντεο που ξέχασα να σου πω. Οκ. Τώρα, το που θέλω να πω, επιτέλους, ήθελα να πω πολύ καιρό, σε τούτην εβδομάδα να ξεκινήσω το Adventure Map, έναν το Timekeeper, θα είμαι τούτον, σίγουρα δεν σε κάνω μέσα, εκτός αν το βαρεθώ και το βάλω. Δέντρο! Ζήτησα από YouTubers, αν τους ξέρετε τώρα, τον Άτον ή την Πάπια, αν είναι το λένε, που άλλους, που φίλους μου που κάνουν Minecraft, που κύμα που με βοηθά, μου κάνει edit τα παραπάνω βίντεο, μου έδωκε ιδέα, να ξεκινήσουμε μαζί με το channel, να έχω το, μπήκαμε στο νερό, το link του κάτω στο description, ήταν να το έχω και τουπάκι κάτω στο description, αλλά είναι και link, οπότε δεν μπορώ να του το βάλω. Δεν πειράζει. Εντάξει, δεν σε θέλει. Κι άλλο δέντρο. Βάρτο. Πάω να φέρω γάλα. Μεγάλη. Καλά. Τσακούρι. Εγώ είμαι τώρα που συγκεντρώνομαι στο σπίτι, δεν θα μου κάνει πλάγια. Μα εγώ είμαι αυτός που κάνει το βίντεο, οπότε πρέπει να διώ το... Δεν πρέπει να το αφήνω να γίνει boring. Πρέπει να το κάνω ενδιαφέρον. Μόλις εσύ ράμπολ που κάνω από κρεμό. Μπράβο. Θυμάσαι την πρώτη φορά που πήγαμε να τραβήσουμε το βίντεο που δεν το βάλαμε τελικά μες στο YouTube που σπάσαν τα blogs. Ναι. Ρε βράει, τα σάπλη μου να τα βάλουμε. Έβαλα τα 3. Τα σάπλιν κάμε τα 8. Εντάξει. Τι άλλο δέντρο. Να βάλω ένα τσιδάμε δίπλα από το σπίτι και αν που είναι άλλη μερικά. Τσαδάμε. Σε να φύγω τούτο. Θα βάλω δάμε. Τι κάνεις ρε. Σαν και να δω να είσαι. Εντάξει, πες τα FIFA τώρα. Και μιλούσα σου. Ρε, ξέρεις ότι είναι την Κροατία μες στο FIFA. Ναι. Ρε, τον κάχτο δεν τον έχω δάμε για να πεθανίσκω. Για παίρνουν πράγματα που δεν έβαλε ξανά. Δεν μου μας δίνει ο κάχτος. Αφού εδώ και εμάς τον πριν να χρησιμοποιήσουμε σε κάτι. Να βάλουμε και μέσα που να κάνουμε τα mob. Ναι. Ξανακάμε το. Ναι, μπράβο, καμόν, χάς με τούτο, να ακούετε έτσι συνέχεια. Μήλο! 2 μήλα! Περιμένε, πάω για σκύλο. Σοβαρά, δεν προλαβαίνω να τα δέντρα δάμε. Κάμνω ένα και φκένει άλλο. Ας είναι που λαλούμε Green Island, κάθε ένα δέντρο που μεγαλώνει πιάνουμε άλλο 3-4. Ή 8 θα προηγούμενο. Ρε,
Τούτα που έκανες το πράγμα. Ναι. Δω μου το πικάξ. Δεν στο πηγάτ. Εντάξει. Γεια σας. Ούψ. Θέλω αντιβάιρους. Όχι. Δολοφόνε. Sorry, Bueno, that eso es... depends. Pienso sai. Non c'è peso más tipo de bucado con cremone, ναι. Στα κρεβάτια. Έλα. Να κάνουμε γκλάς. Ρε, τα μέσα δεν μπορώ να... Δεν νιώθω άνετα εγώ τα μέσα, είναι πολλά μίτσις ο χώρος. Βάζ' τα κρεβάτια εσύ, εντάξει. Εμένα θέλω το έτσι. Ρε, αφού τώρα πηδήσουμε, δεν μπορούμε ρε σπάστο να πεθάνουμε μόλις να ανέψουμε. Να ψηλό στο άλλο ένα μπλοκ. Ναι, έλα σπάς εσύ το κομμωτό. Τώρα έντος να φύγω πρέπει να κάνω πεταχτώ πας στον κάρτο. Α, ναι, ή έτσι. Ρε, όχι τούτο ρε, πού πάει στα τζινά. Έλα. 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 Φύγε Γιατί μου. να φύγω ρε, βάλω σου. Φύγε ρε. Φύγε, ξέρεις ποιον είναι. Φάγε, πες. Τώρα, να κάνουμε την ταράτσα. Α, έκαμε στην ταράτσα. Είσαι εργατικός. Ρε, σου πω ότι χάσαμε ένα sign. Τι χάσαμε? Τα μούτρα μου βασικά, επειδή εδώ και ένα δέντρο πάνω μου και ένα sign. Ακόμα δεν καταλάβα τι χάσαμε. Α, ένα sign. Τι είναι? Ταπέλα. Είδες δεν τα χώρος είναι το που βάλαμε τα δέντρα. Είναι καλός, φτιάχνεις πας στο σπίτι μας. Μου έρχεται ένας άπλος. Και εγώ 3. Ρε, να μας λείψει ο τόπος με τούτα τα δέντρα. Βάλε και κανένα σάπλιν μες στο chest. Πρέπει να αλλάξουμε τόπο στα σάπλινγκ. Όχι ρε, έστω μια χαρά θα. Απλά θέλουμε κι άλλον τόπο για σάπλιν. Ναι, επειδή έχω άλλο στο. Εγώ έχω άλλον. Τώρα είναι... Έλα, βάλε να πάμε πας στον τεστ που πάμε. Όχι. Βάλε τίποτα μες στο chest. Τι να Βάλε κάνω? μες στο chest κανένα σάπλιν. Βάλε μες στο chest σάπλιν. Να σπάω τον κάρτο σου, άρα ευρείας. Πάλας. Βασικά θέλω την άμμο. Όχι, θέλω την άμμο. Να κάνουμε... Έχω δει. Να κάνουμε γκλάς. Ναι. Έχουμε ένα άλλη. Ένα. Ένα, ναι. Ένα μου κάνουμε. Ρε, νομίζω θα να τελειώσουμε το βίντεο, επειδή λήφθηκε και ο χρόνος που μπορώ να κάνω record. Να κάνουμε τα μέλη το σπίτι μου. Με το έναν κλάσ που έχουμε. Και βάλε τα με ένα fence. Ω, γαμάτο. Fence. Γιατί γράφει πάνω το MS Mike. Είναι και εγώ ένας. Ζω και εγώ. Μας είναι και channel οπότε. Σοβαρά. Ναι. Άντε. Πάει, συνεχίζουμε στο επόμενο βίντεο.